δόξα σε το δείξαντι το φως, δόξα εν υψής της Θεό και πήγης ειρήνη, εν ανθρώπης ευδοκία. Ευλογούμε σε, προσκυνούμε σε, δοξολογούμε σε, ευχαριστούμε σοι δια την μεγάλη σου δόξα. Κύριε βασιλέθε ουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε ιεμονογενές Ιησού Χριστέ και Άγιο Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο αμνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός ο Αίων, την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς ο Αίων, τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσδεξε την λέησιν ημών ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι εσύ μόνος Άγιος, μόνος Κύριος, Ιησούς Χριστός η δόξα Θεού Πατρός αμήν. Καθεκάστην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνα. Κύριος τον Κύριε την ημέρα ταύτη, αναμαρτήτουν φυλακτήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των Πατέρων ημών και ενετών και δεδοξευμένων το όνομά σου εις τους αιώνας αμήν. Γέννητο Κύριε το ελαιός σου εφημάς, καθά περιπήσαμεν επισέ. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματά σου. Κύριε καταφύγη, εγεννήθης ημίτε γενναία και γενναία. Εγώ είπα Κύριε, ελεησόν με, ήρασε την ψυχή μου, ότι ηματός. Κύριε, προσέκατεφυγόν, διδαξόν με του πίν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, σε το φωτί σου οψόμεθα φως. Παράτηνον το έλεος σου της γινώσκους είσαι, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον Άγιος ο Θεός. Άγιος κτήματος και τα δέσματι ελήψεως του άδου ελίστας το κατάκριμα του θάνατου, Κύριε,
πάντως εκ των παγίδων του εύθρου ρησάμενος, ευμανείς εσύ αυτόν της αποστόλης σου, ξαπέστειλας αυτούς εις τα κήρυγμα και δι' αυτόν την ειρήνη παρέχεις, η οικουμένη μόνε πολυέλε. Λέησον ημάς, Κύριε, λέησον ημάς, πάρκαρ απολογίας απορούντες, ταύτης συνοικεσίανος δεσπότη, η αμαρτωλή προς το έμενε, λέησον ημάς. Σαββατήκαιο και Αγιο Πνεύματι, Κύριε, λέησον ημάς, εμψίαν πεπίθαν με διογιστής συνεισφόδρα, μηδέμιστης των αδονιών ημών, αλλά πήρεσου και νος έστωρος και δίστρωσε ημάς εκ των νεκρών ημών, σιγαρή Θεός ημών και εμείς λαός σου, πάντες έρε Κύριος σου και το όνομά σου επικεκλήμεντα. Και ίσονος των όνομοι της ευλαγνίας την πύρην άρχισον μην ευλογημένη Θεοτό και ελπίζοντες επισημίας το πλήσον, Χρήστη με Δία σου των περιστάσεων, σιγαρή σωτηρία του γένους των χριστιανών. Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε λέησον, ευχαριστούμε σε Κύριο Θεός ημών, ο κατά το πολύ ελαιός σου ρησάμενος των δούλων σου, Παύλων, εκ της ματέας του κόσμου ζωής και καλέσας αυτόν εις το σεμνόν του το επάγγελμα. Αξίωσον αυτόν ζήσε αξίωσεν τη αγγελική ταύτη πολιτεία και φύλαξον αυτόν εκ των παγίδων του διαβόλου και καθαράν αυτού την ψυχήν και το σώμα διατήρησον έως θανάτου και ναόν Άγιον σου γενέστε καταξίωσον. Συνέτησον αυτόν μνημονεύειν σου διαπαντός και την των σών προσταγμάτων ταπείνωσιν και αγάπην και πραότητα δόρισε αυτό, πρεσβείες της Περαγίας Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Αρτεμίου και πάντων σου των Αγίων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθώμε, εις των ζυγών σου δέσποτα των σωτήριων, πρόσδεξε των δούλων σου, Εφραίμ μοναχών και καταξίωσον αυτόν εν την πίμνη συνταγήνια των εκλεκτών σου. Ένδυσον αυτόν αγιασμού στολήν, σοφροσύνην περίζωσον την οσφήν αυτού. Πάσης αυτόν εγκρατείας ανάδειξον αγωνιστήν. Εν αυτό και εν ημίν την των πνευματικών σου χαρισμάτων, τελείαν δωρεάν αναπομένην αξίωσον. Πρεσβείες της υπεραγίας Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, του Αγίου Ενδόξου Μεγαλομάρτυρος Αρτεμίου, του Οσίου και Θεοφόρου Πατρός ημών, Εφραίμ του Σύρου και πάντων σου των Αγίων. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Ο αδελφός ημών, Εφραίμ,
Κύριε